Είχα μια πρόταση η οποία ήταν: Γιάννη, μπορείς να γίνεις θεός για 24 ώρες? Και λέω: άντε καλά, ας το κάνω. Οπότε αυτό θα δούμε στο σημερινό παιχνίδι. Το σημερινό παιχνίδι ονομάζεται God for a Day, θεός για μια μέρα. Και αυτό ακριβώς θα κάνουμε, γιατί δεν ξέρω, το κάνω συχνά. Αλλά αυτοί βγάζουν τα παιχνίδια, παιδιά, εντάξει. Βγαίνουν αυτά τα παιχνίδια. Εγώ απλώς τα παίζω εδώ πέρα. Λοιπόν, έχουμε ένα μήνυμα εδώ, λέει, από τον μπαμπά. Και λέει: ρε, θέλω μια χάρη ψήσου. Έχει πόλεμο τώρα, ξεσπάσει τη γη και τέτοια. Θέλουν βοήθεια οι άνθρωποι. Έχω κάτι να κάνω. Έχει Champions League σήμερα, δεν μπορώ, ξέρω εγώ. Ψήσου να πας μια στη θέση μου. Και αυτό θα κάνουμε, παιδιά. Λέμε ναι, κανένα πρόβλημα και πατάμε new game. Είμαστε στο Hobwood, έτσι λέγεται εδώ πέρα η περιοχή. Και συγκεκριμένα πάμε στο garage του Mike. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε εδώ πέρα. Αποφασίζουμε αν θα δώσουμε την ευλογία μας ή όχι σε κάποιους ανθρώπους. Βλέπουμε αυτό εδώ πέρα τον τύπο. Okay. Κρίνεις τώρα εσύ από την εμφάνιση, γιατί έτσι κάνεις. Δεν είσαι στη θέση μου, που εγώ είμαι Θεός. Ωραία. Να, βλέπει, έχουμε εδώ το χεράκι. Αυτό είναι το hint, δεν ξέρω, από κάποιον. Ο οποίος λέει: για κάνε εδώ λίγο, το βλέπεις. Πρέπει να βρούμε τώρα στοιχεία για αυτόν. Ωραία, έχει τατουάζ από γκάνγκ. Αλλά μπορεί να έχει μπλέξει μικρός. Δεν ξέρουμε ότι είναι απαραίτητα κακός. Γκαράζ έχει ο άνθρωπος. Εδώ έχει ένα μασέτι, βέβαια. Αυτό δεν μοιάζει εργαλείο, έτσι. Επίσης, αυτό που φοράει μοιάζει λες και είναι φυλακής. Είναι πορτοκαλί. Ούτε αυτό είναι πολύ καλό, αλλά περίμενε μια στιγμή. Δεν θα τον καταδικάσουμε εμείς τον άνθρωπο έτσι κατευθείαν. Πρέπει να μαζέψουμε στοιχεία. Στην τηλεόραση λέει ότι ο Μισελ El Diablo, Μισελ ο Διάβολος, καταζητείται από την αστυνομία. Μπορεί να έχει γίνει λάθος όμως. Στο μεταξύ, μιλάμε στο Messenger εμείς εδώ, με τον μπαμπά. Λέει: πρόσεχε μόνο, η αποφάση σου παίζουν μεγάλο ρόλο εδώ πέρα. Λέει: εντάξει, το έχω, του στέλνουμε thumbs up. Λέει: ό,τι αποφασίζεις, μπορεί να καταστραφεί ο κόσμος. Μπορούμε να πάρουμε την απόφαση να το στείλουμε στην κόλαση ή να τον ευλογήσουμε, ρε παιδί μου. Αλλά βρε διάβολο μου κι εγώ, ρε παι. Έχω εδώ πέρα, προσπαθώ. Δεν με βοηθά. Αυτός ποιος είναι? Παίζεται κάποιο είδους κρυφτό? Πιο μπρουτάλ. Ήτανε βαρετό το κλασικό κρυφτό. Αυτός είναι ο Mike. Αν ρωτιέστε γιατί λέγεται τον καράζ του Mike και το έχει ο Μισελ El Diablo εδώ πέρα, είναι επειδή ο κλείδος εδώ μέσα. Παρ' όλα αυτά, δεν έχουμε βρει ένα στοιχείο ακόμα που μπορεί, δεν ξέρω, να το κάνει για τη μητέρα του που είναι άρρωστη, παιδιά. Που εκεί να το δώσουμε το ελαφρυντικό. Εδώ τι έχουμε? Ακούμε ραδιόφωνο. Ψάχνουμε τον. Ναι, έχει φύγει από τη φυλακή. Έλειπε ένα στοιχείο. Αυτό ήταν. Λένε στο ραδιόφωνο γι' αυτό. Λοιπόν, ωραία. Ρε Διάβλο μου, και εσύ πήγες όλα χάλια. Να το στείλω στην κόλαση, άντε. Βέβαια λέγεται El Diablo. Μπορεί να περάσει και καλά εκεί. Δεν ξέρω. Τότε δεν ξέρω τι είναι. Είναι κάποια διαδικασία. Έτσι πηγαίνουν στην κόλαση. Έχουν laser pointer. Έχουμε φέρει από την κόλαση τύπους με sniper. Και μπαμ. Α, έτσι πας κόλαση, παιδιά. Δεν ήξερα. Και έσκασε εδώ αυτός. Και τι θα πάθει τώρα αυτός? Νομίζω ότι θα έχει βασανιστήρια και τέτοια. Χειρότερο. Θα πρέπει να πίνει γάλα για πάντα επειδή μισεί το γάλα. Λοιπόν, τσιμπήσαμε followers εδώ πέρα. Τσιμπήσαμε εμείς followers. Γιατί έτσι πάει τώρα. Τι να κάνουμε, να μην έχουμε social media? Καθόμαστε τώρα εμείς, ρε παιδί μου, καθόμαστε εδώ. Και είναι ένας τύπος εδώ που λέγεται ο Θεός δεν υπάρχει. Μπορώ να μην κάνω τίποτα. Μπορώ να το σκοτώσω με μετεωρίτη ή να το σκοτώσω με κεραυνό. Το να μην κάνω τίποτα. Συγγνώμη, παιδιά, αυτό με προσβάλλει. Εντάξει, κάπως αυτός πρέπει να μάθει ότι υπάρχω. Θα μου πεις για αν τη στιγμή που θα το μάθει, θα πεθάνει κιόλας. Μετεωρίτη. Έρχεται ο μετεωρίτης. Εντάξει, φίλε μου. Ποιος υπάρχει τώρα? Μπορούμε να πάμε σε μια άλλη τοποθεσία. Εντάξει, όλοι αυτοί εδώ οι άνθρωποι κάνουν πράγματα και εμείς μπορούμε να πάμε να βοηθήσουμε λίγο. Πάμε στον Τόμι Στεφάνο. Άκουσα να δει. Φυσιογνωμικά δεν σου γεμίζει το μάτι. Παρ' όλα αυτά, είπαμε, δεν κρίνουμε από το εξώφυλλο. Βέβαια, εδώ έχει φωτογραφία με έναν πορτοκαλί άνθρωπο. Τέλος πάντων, αυτό εδώ επίσης το λάπτοπ είναι αχλάδι, ρε παιδιά. Α, επίσης με αυτόν τον πορτοκαλί άνθρωπο εδώ πέρα, που δεν ξέρω ποιος μπορεί να είναι, έτσι. Έχουν εδώ πέρα κάποιο κακό deal. Επίσης είναι Ιταλός. Αυτό δεν παίζει κάποιο ρόλο, δεν ξέρω τι. Α, επίσης έχει award για φιλανθρωπία. Το οποίο, ρε παιδιά, συγγνώμη. Ωραία, έχετε δει εσείς κάποιον βραβείο για φιλανθρωπία που δεν είναι μαφιόζος? Δηλαδή, δεν γίνεται, συγγνώμη, δηλαδή. Αυτός ο φάκελος μέσα τι έχει? Α, μισό λεπτάκι, παιδιά, γιατί εγώ πήγα να διαβάσω αυτό, αλλά Νίκος Σατανάς εδώ. Οκ, μου έστειλε ο Σατανάς ένα link με αστείες γάτες, γιατί έτσι ρολάρει ο Σατανάς. Οκ. Α, ήταν ιός. Ρε Σατανά. Αχ. Στην μπάτσα. Μπορώ να του γράψω. Μπορώ να τον κάνω μπλοκ. Να τον κάνω βιντεοκλίση. Λοιπόν, τέλος πάντων, εδώ έχει ένα γράμμα ότι χρεώνει πάρα πολλά για να πάρει τα σκουπίδια. Αυτή η τσάντα έχει μέσα όπλα. Ήμουν σίγουρος. Ναι, έχει εδώ. Δεν είναι καλοί άνθρωποι, παιδιά, γενικά. Εντάξει, μπορεί να τους βλέπετε στα social media να είναι καλοί. Δεν είναι. Δεν είναι. Η δημόσια ζωή έτσι είναι. Καλή, αλλά εδώ πέρα τα βλέπουμε όλα έτσι. Είναι η γυναίκα και ο γιος. Ωραία. Ο Τόμι είναι family man. Μέσα στη ρτάρια, λοιπόν, τι έχουμε? Godfather. Αυτό είναι, εντάξει, είναι λίγο. Είναι το tutorial, ξέρω εγώ, πώς να γίνεις μαφιόζος, δηλαδή αυτό. Α, στην αγαπημένη μου γυναίκα, happy anniversary. Έχει anniversary αυτό σήμερα. Κλείνουν μαζί, δεν ξέρω, κάποια χρόνια μάλλον. Τέλος πάντων, πήγε στην κόλαση. Το στέλνω εγώ. Συγγνώμη. Και του παγώσανε και τους λογαριασμούς από το FBI. Γιατί ήταν όντως μαφιόζος, παιδιά. Δηλαδή, εδώ πήγαμε το στερεότυπο. Οκ, okay, δεν θέλω να το κάνω αυτό. Αλλά, α, οκ, okay, πήγε κόλαση αυτός και είναι μια χαρά. Πρέπει να τρώει πίτσα με ανανά, αυτό είναι. Για πάντα έτσι. Και τη μισή, επειδή είναι Ιταλός. Καταλάβατε. Έχουμε πάει full με τα στερεότυπα. Εν τω μεταξύ, κάθε απόφασή μας αλλάζει ουσιαστικά όντως τον κόσμο. Γιατί τώρα πέσανε τη μέσα από τα σκουπίδια. Λοιπόν, πάμε στον Dirk Darkovich. Τώρα, ο Dirk Darkovich μπορεί κάτι να σας θυμίζει. Καμία σχέση. Ο άνθρωπος εδώ μαγειρεύει, γιουβαρλάκια. Κάτι τέτοιο πρέπει να. Εδώ έχει κάποιες. Είναι ακριβώς όπως το Breaking Bad είναι. Είναι ο Walt απλά, εντάξει.
τι έχουμε εδώ. Λοιπόν, παιδιά, καταλαβαίνετε ότι πλέον εδώ. Καταρχάς, το Breaking Bad είναι από τις καλύτερες σειρές, ας πούμε, ότι βάζω πάρα πολύ ψηλά. Δεν πρέπει εμένα να με πιάνει αυτό, γιατί ξέρεις, είμαι ο Θεός και αυτά, αλλά με πιάνει τώρα. Για να δούμε εδώ τι έχουμε. Ναι, είναι ξεκάθαρα Walter, παιδιά. Είναι ξεκάθαρα Walter. Walter μου το έχω δει εγώ. Ξέρω ότι όλη τη φάση εδώ. Ένα κλειδί. Μπορώ να μπω μέσα. Bullet holes in the door. Εντάξει, bullet holes. Στην Αμερική είσαι, έχουν όλοι όπλα. Μπορεί να πυροβολήσουν το van σου, το οποίο έχει μια μάσκα εδώ. Γιατί είχαμε COVID. Α, εδώ πρέπει να βρούμε τον κωδικό. Δεν μπορώ εγώ με Θεός να κάνω. Όχι, καμία σχέση. Best teacher. Μπράβο. Ήταν ο καλύτερος δάσκαλος, παιδιά. Ο άνθρωπος είναι ψυχούλα. Λοιπόν, τι θέλει ο Σατανάς πάλι. Να πάμε για ποτό. Δεν πίνω εγώ, καταλαβαίνω. Μια μπύρα λέει, μια μπύρα. Α, στο Inferno Bar θα πάμε. Στο 666 Devil's Lane. Ωραία, αφιέρωση τύχε. Θέλει να με πάει στην κόλαση τώρα για ποτό. Α, πήγα εγώ για ποτό με τον Σατανά. Ο Σατανάς γιατί είναι. Όχι, αυτό είναι ο μπάρμαν. Μπάρμαν στην κόλαση. Οκ, αυτό το παιχνίδι είναι λίγο περίεργο. Θα πάρω το συνηθισμένο. Τι πίνω εδώ πέρα. Είναι ένα κοκτέιλ με γάλα. Ο Σατανάς επίσης είναι γάτα, έτσι να πούμε σε αυτή τη φάση. Αυτό είναι ο Σατανάς. Είναι γάτα, ωραία. Έχει έρθει και βγήκαμε για ποτάρι με τον Σατανά και πίνει γάλα. Τέλος πάντων, πίνουμε και δύο εδώ τα ποτά μας και συνεχίζουμε τη δουλειά. Όντως μοιάζει πολύ καλός άνθρωπος. 536 είναι ο κωδικός εδώ πέρα. Σίγουρα. Λοιπόν, τι θα έχει μέσα στη βαλίτσα. Βραβεία φιλανθρωπίας θα υποθέσω εγώ. Μπαίνει να έχει 8 ή κάτι. Οκ, okay, έχει χρήματα. Οκ, okay, ξέρω ακριβώς τι γίνεται εδώ πέρα. Χρήματα μετρητά να τα δώσει για φιλανθρωπία ο άνθρωπος. Θα τα έχει βγάλει επειδή είναι δάσκαλος και οι δάσκαλοι πληρώνονται πολλά λεφτά. Αυτό δεν. Α, έχει εδώ και από μαθητή του. Πάρα πολύ λογικό. Ωραία, και βγαίνει ένας πράσινος καπνός. Έχουν εκλέξει καινούριο πάπα με στο βαν, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, μπλε τον κάνω. Μπλε τον γιατρεύουμε κιόλας. Και εννοείται. Έτσι, για να δούμε εδώ τι έχει γίνει τώρα. Ωραία, αυτό πήγε πάρα πολύ καλά. Τον γιατρέψαμε. Τώρα, αυτό που κάναμε δεν ξέρω τι άλλο θα δημιουργήσει. Για να δούμε. Ωραία. Εντάξει, υπάρχουν. Ξέσπασε μια πανδημία ναρκωτικών. Δεν καταλαβαίνω πώς μπορεί να σχετίζεται αυτό. Όσοι δεν έχετε δει Breaking Bad εντωμεταξύ, δεν πιάνετε τίποτα από αυτά που λέω. Δεν έχει σημασία. Είστε τύπου χαμένοι, αλλά. Κακώς που δεν έχετε δει Breaking Bad, ρε παιδί. Τέλος πάντων, έχουμε άλλες δύο υποθέσεις παρόλα αυτά. Belle Gibson. Η Belle Gibson είναι 28 ετών, είναι influencer κάτι. Έχει ένα κλειδί εδώ. Δεν ξέρω τι φάση με τα κλειδιά. Έχουν όλοι από ένα κλειδί. Whole Slim Food Supplements παίρνει αυτή. Ωραία. Τι άλλο έχουμε εδώ. Τσιγάρα, δεν ξέρω γιατί τα κρύβει. Δεν έχει τόσο καλό lifestyle. Δεν έχει καλό healthy lifestyle αυτή. Την πιάνουμε τώρα γιατί καπνίζει. Ο άλλος έφτιαχνε ναρκωτικά μέσα στο van στην έρημο. Αγάπη τον εαυτό σου. Εκεί πέρα. Α, εκεί πέρα θέλουμε αυτό το κλειδί, ίσως. Ναι, αυτό βάλω το εδώ. Γιατί ως Θεός, εγώ δεν μπορώ να τα ανοίξω. Θέλω το κλειδί, δεν. Ωραία. Εδώ έχει χρήματα από αυτά που πουλάει εδώ πέρα. Τα οποία σκοτώνουν κόσμο. Είναι κάτι. Influencer, αυτό συμβαίνει. Α, εδώ έχει το iPerl. Μπορεί να έχω ένα δάχτυλο εδώ πέρα. Μπράβο, βάλε λίγο εκεί. Αυτή δεν καταλαβαίνει. Α, καταλάβαμε εδώ πέρα τι γίνεται. Αυτή η τύψα είναι μια influencer. Παίρνει αυτά εδώ πέρα. Θα συμπληρώνω με τα διατροφή και λέει, α, με βοήθησε εγώ να γίνω δυνατή, να μην αρρωσταίνω, να χάνω βάρος. Και μάλλον σκοτώνουν άτομα εδώ πέρα. Α, και αυτοί δώσανε σε φιλανθρωπία, παιδιά. Έχουμε πει σε αυτό το βίντεο τι σημαίνει ότι όταν δίνει σε φιλανθρωπία και το κάνει δημόσιο. Έτσι, απλά. Και η φιλανθρωπία αυτή που έδωσε και καλά λεφτά τη έστειλε mail και είπε, επειδή είδαμε ότι έκανε ένα post. Εμείς δεν έχουμε πάρει λεφτά από σένα, δεν έχουμε λάβει. Οπότε δεν ξέρω ακριβώς τι συμβαίνει εδώ πέρα, ας πούμε, τις λένε. Ναι, είναι scam, το κάνει για τα social media, για να δείξει ότι έδωσε. Εδώ επίσης έχουν στείλει ένα γράμμα γιατροί και τις λένε ότι αυτά εδώ πέρα, τα συμπληρώματα διατροφής, λέει, προκαλούν πρόβλημα στο σκότι. Θέλεις μήπως να σταματήσεις, αλλά η τύψα έχει βγάλει πολλά λεφτά. Του λέει τι άκαμε. Κάπως πρέπει να βγάλουμε και εμείς λεφτά. Εντάξει, θα πεθάνουν κάποιοι άνθρωποι. Θα στείλουμε απλά στην κόλαση. Απλά πετάξαμε μία μπρίσα με ηλεκτρισμό. Ωραία. Μια χαρά, μια χαρά. Ωραία, έχουμε. Πίνει για πάντα γάλα, τρώει πίτσα με νανά. Έχει 0 followers για πάντα που είναι. Μ' αρέσουν πάρα πολύ οι τιμωρίες, παιδιά, εδώ πέρα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ οι τιμωρίες εδώ πέρα. Έχω 0 followers για πάντα. Η ζωή μου καταστράφηκε. Είναι στην πανιέρα της, αλλά είναι θλιμμένη πλέον. Γιατί όσα post και να κάνει δεν παίρνει followers. Ωραία, χάσαμε εδώ πέρα followers. Γιατί αυτή ήταν influencer. Είχε followers. Την αγαπούσαν αυτή. Εντάξει, γιατί δεν ξέραν οι άλλοι τι κάνει. Από πίσω, οπότε την αγαπούσαν και μα μισούν τώρα. Χάσαμε followers. Α, την πήρε, ξέρω εγώ. Θεός και τέτοια. Παρ' όλα αυτά, αυτό έγινε band. Το κλείσαμε αυτό. Παίρνουμε followers. Γιατί είναι λογικοί οι άνθρωποι, σου λέει. Τους κλείσαμε αυτούς εδώ. Ωραία, και έχουμε άλλη μια υπόθεση εδώ πέρα. Jazzy Soul, 31 ετών. Ήδη αρχίζουμε και έχουμε εδώ πέρα. Δύο φορές τον έχουν συλλάβει. Μία φορά είναι που έχει φάει, ξέρω εγώ, φυλακή. Έχει και 6 charges εδώ πέρα. Έχει λίγο ένα criminal record, ρε παιδί μου. Τόσο τώρα παίζει ένα τύπου trapper. Κάτι τέτοιο είναι. Ναι, έχω κάνει και φυλακή. Είμαι πολύ μάγκα, ξέρω εγώ. Μάλλον κάτι τέτοιο. Δεν καταλαβαίνω γιατί όμως είναι. Έχει όπλα. Βγάζει όλο το τέτοιο, έτσι βγάζει όλο. Αρχίζουμε και χτίζουμε. Θέλω να κρατάτε σημειώσεις. Αυτό το βίντεο έχει μεταμορφωθεί στο γίνεται Trapper Starter Pack. Εντάξει, έχουμε criminal record. Εντάξει, έχουμε ποινικό μητρό, έχουμε όπλα. Πού είναι τα ναρκωτικά. Λοιπόν, εδώ έχει ένα κλειδί. Κάπου πάει αυτό, έτσι. Ωραία. Προφανώς όλα αυτά τα θέλει ο κόσμος, οπότε έχει χρυσό δίσκο αυτός. Εδώ αυτό είναι για να το καπνεί. Strange Plan. Ναι. Δεν είναι τώρα. Τέλος πάντων. Καλύτερο rap album έχει Grammy Award αυτός. Ωραία. Τι άλλο λείπει. Λείπουν πράγματα εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτό μήπως πάει εδώ. Κουμπώνει εκεί. Ανοίγει αυτό. Ναι, αυτός μεγάλωσε ορφανοτροφείο. Το οποίο είναι, ρε παιδί
παιδί μου, ένα success story. Έτσι, μεγάλο ορφανοτροφείο, έκανε λεφτά. Έκανε και φυλακή επίση. Είχε μια δύσκολη ζωή, ενδεχομένω ναι. Εδώ έχει ράβδου χρυσού. Έχει επενδύσει ράβδου χρυσού. Έχει βγάλει πάρα πολλά λεφτά. Λοιπόν, επίση μένουν άλλα δύο. Ποια είναι αυτά τα δύο, ρε παιδιά, τι χάνω εγώ. Αυτό. Λοιπόν, η εφημερίδα τώρα λέει ότι έγινε μια απόπειρα δολοφονία στο gang leader, το Lil G, αλλά ταυτόχρονα κάποιο ανώνυμα έδωσε 1 εκατομμύριο σε ένα ορφανοτροφείο. Ρε φίλε, με έχει διχάσει. Βλέπετε, δεν είναι άσπρο μαύρο εδώ πέρα, παιδιά. Εντάξει, δεν είναι άσπρο μαύρο. Είναι δύσκολε αποφάσει εδώ πέρα. Δύσκολε. Αυτό. Okay, ωραία, λοιπόν, το βλέπετε. Αυτό ο τύπο πλήρωσε για να σκοτώσει έναν gang leader που δεν ξέρετε, α πούμε, τι είναι αυτό καλό, αλλά ταυτόχρονα έδωσε και 1 εκατομμύριο μάλλον σε ορφανοτροφείο. Αν τον κάνω μπλε, τι μπορεί να γίνει. Εν τω μεταξύ, το βλέπετε, όταν τον κάνω μπλε, γίνεται κάτι. Αν τον πάω χέλ, γίνεται κάτι άλλο. Πηγαίνει κόλαση και έχει ένα βασανιστήριο. Να τον πάω μια κόλαση, επειδή το ευχαριστιέμαι πιο πολύ να πατάω αυτό το κουμπί. Αυτό είναι το πρόβλημά μου κυρίω. Λοιπόν, τον πάω μια κόλαση, τον πάω, περιμένετε, να δούμε τι θα γίνει, να πέσει πολύ αλλιώ. Εδώ ήταν και ακριβώ, θα είναι από αυτού του πολυέλειου που του φλεξάρει μετά. Και πήρε το Ghost Rapper Ever Award αυτό. Και για να κάτσουμε να δούμε τι έγινε στο social media όμω. Θα χάσαμε άπειρου followers τώρα. 2000. Βλέπετε, χάσαμε 2000 followers. Αυτό είχε following από πίσω. Λοιπόν, τώρα, τι καταφέραμε να κάνουμε εδώ. Καταφέραμε και φτιάξαμε τα σκουπίδια στην πόλη. Με μικρό κόστο πλέον μπορούν οι άνθρωποι να μαζεύουν αυτό το. Ναι, βέβαια, μαζεύουν τα σκουπίδια, αλλά βλέπετε εδώ πέρα υπάρχουν γκάγκ στην πόλη. Έτσι είναι τύπη. Δεν είναι. Μήπω να είχαμε σκουπίδια. Κάποιε αποφάσει μου, παιδιά, ίσω να μην ήταν καλύτερε. Να το βλέπει, πυροβολιούνται. Δώ σκάν αυτοί, πυροβολιούνται. Δεν έχουμε πολλά σκουπίδια γιατί δεν βγαίνει ο κόσμο να πετάξει σκουπίδια γιατί θα πεθάνουν. Ωραία, πλέον εδώ πέρα στο σχολείο πουλάνε ναρκωτικά στου μαθητέ και εκείνοι τα παίρνουν. Αυτό ίσω να φταίει ένα μπλε που έκανα εκεί. Ο Dirk Darkovich παρόλα αυτά είναι φοβερό δάσκαλο. Διδάσκει χημεία. Καμία σχέση με ναρκωτικά. Γυναίκε έχουν μαζευτεί εδώ πέρα έξω από τη βίλα τη τύπη σα γιατί πενθούν για το θάνατο. Όχι για το σκότ του που παίρνουν αυτά τα πράγματα, για το θάνατο τη τύπη σα. Και εδώ πέρα η ζωή συνεχίζεται μια χαρά. Ο Mike πήρε πίσω τον καράζ του, τρομαγμένο το πρόσωπό του για πάντα με αυτά που έζησε. Εμεί παρόλα αυτά τελειώσαμε το παιχνίδι με 11.982 followers. Μόνο, ελπίζω να μην τα πήγαμε πολύ άσχημα. Πιστεύω ότι τα πήγαμε σχετικά καλά. Εδώ τι έχουμε. Α, δεν ξέρω τι έχουμε εδώ, παιδιά. Με ρωτάτε, δεν ξέρω τι βλέπω. Λοιπόν, αυτό ήταν το demo. Στο κανονικό παιχνίδι, όταν κυκλοφορεί, θα έχει περισσότερα σενάρια. Μπορώ να πω ότι πέρασα καλά και έχουν πλάκα κάτι τέτοια παιχνίδια, όπως και να έχει. Τώρα μπορεί να κλικάτε εδώ ή εδώ αν θέλετε να δείτε κάτι άλλο και εμείς θα λέμε σε επόμενο βίντεο live. Αντίο σας.